να σας θυμίσω τον Λόρ που 40 χρόνια φώτιζε το ραβδί του το Αβραάμ, τη ραβ του το Αβραάμ, βγήκε το τίμιο ψήλο. Και άμα σκεφτεί κανείς ότι ήταν στη Χεβρώνα και πρέπει να πάει στον Ιορδάνη ποταμό, ξέρετε ποια είναι αυτή η απόσταση, χιλιόμετρα. Κάθε μέρα του είπε θα πηγαίνεις για να φέρεις νερό να φωτίσεις τον Ιορδάνη το ξύλο αυτό. Και αν το δεις το ξύλο και αντίσει, τότε σημαίνει ότι συγχωρέθηκες. Δεν είπε για όνομα του Θεού. Πού με στέλνεις. Πού με στέλνεις να πάω. Στον Ιορδάνη, Χεβρώνα, Ιωάννης είναι ώρες μακριά. Να πάω στον Ιορδάνη, κάτω νεκρά θάλασσα, να ξαναγυρίσω πίσω για να το δείσω. Και πήγαινε. Και στον δρόμο τι γινόταν κάθε μέρα. Ο διάολος λέει τότε δεν το έκανε. Τότε δεν το έκανε. Κάθε μέρα το νερό δεν έφτασε ποτέ. Μια φορά έφτασε τελικά μέσα 40 χρόνια. Κι όμως πήγαινε, έκανε αυτή την υπακοή. Αυτή η υπακοή το συγχώρησε τελικά. Το ότι στον άρμα. Αυτή η υπακοή βραβεύτηκε του 40 ετών. Αυτή η τυφλή υπακοή που δεν αγανάκτησε και πήγαινε, που βάλετε από εκεί νερό, χωρίς μες στο λιοπύρι, έχετε πάει Ιεροσόλυμα, γνωρίζετε πως είναι εκεί κάτω, γνωρίζετε πως είναι η έρημος του Ιορδάνη και που είναι η Χεβρώνα, που είναι η Δρύση του Μαμβρή και την έκανε αυτή την απόσταση που έναν όθο. 40 χρόνια. Αυτή η υπακοή βραβεύτηκε. Και άνθησε, και όχι μόνο άνθησε το δέντρο, από αυτό το δέντρο έγινε και ο Τίμιος Σταυρός. Από αυτό το δέντρο βγήκε μετά ο Τίμιος Σταυρός. Είχαμε κι άλλο. Όταν είπε το Αβραάμ, ο Θεός να κάνει υπακοή και να σφάξει τον πρωτότοπο του Υιό. Τον Ισάκ. Και σκεφτείτε να σου πει ο Θεός ότι πρέπει, έκανε τόσο χρόνο με τη Σάρα να αποκτήσει ένα παιδί. Φτάσα βαθιά γεράματα και παιδί δεν είχαν. Και ξαφνικά σε γέρος που είναι ο Αβραάμ, αποκτάει ένα παιδάκι, τον Ισάκ. Και του λέει αυτός πήγε το ξαναδόφι της Σπάρτη. Θυσίασε του. Τι δοκιμάζει ο Θεός. Είναι υπακοή. Γιατί ο Θεός δεν είναι Θεός των ανθρωποθυσιών. Αν και εκείνη την περίοδο υπήρχαν ανθρωποθυσίες. Αλλά επειδή ο Θεός δεν είναι Θεός των ανθρωποθυσιών, τον έβαλε να δει την υπακοή του. Αυτό δοκίμασε. Θα κάνει το ίδιο θέλημα. Ή θα πειθαρχήσει και θα ενωθεί με το Θεό. Τι το έκανε. Και μετά είχε σαν αποτέλεσμα να τον επισκεφθεί ολόκληρη η Αγία Τριάδα. Ενώθηκε, είναι ένα με το Θεό. Άρα λοιπόν βλέπουμε πόση σημασία είναι αυτή η υπόσχεση που λέμε, λέει εδώ, σώζεις μέχρι θανάτου. Όχι μόνο μέχρι θανάτου, με την ώρα που θα πεθάνεις, γιατί μπορεί να είσαι με 42 πυρετό και να σου πει ο ηγούμενος θα πάρει το κρεβάτι σου να κοιμηθείς έξω. Και σε πεθάνεις. Και λέει ότι πρέπει να το κάνεις. Θα σώσεις την υπακοή μέχρι θανάτου. Ακόμα και αν θανατωθείς. Σε αυτό που σου λέει. Τι είναι κάνει. Αυτό το πράγμα λέει. Και εσύ λες και εγώ λέω ναι του Θεού συνεργούντος τίμη επάνω. Αν το πει η αδελφότητα θα το κάνω. Αν το πει ο οικούμενος θα το κάνω. Αυτό υπόσχομαι την ώρα. Είτε είμαι μικρόσιμος είτε γίνομαι μεγαλόσιμος. Είναι τα ίδιες υποσχέσεις. Αυτά ακριβώς υπόσχεται. Υπομένεις πάσα θλίψη και στεναφορία του μονήρους βίου για τη βασιλεία των ουρανών. Εάν σου τύχουν θλίψεις, εάν σου τύχουν στεναφόρειες που θα προκύψουν από αυτό το βίο. Αλλά όμως
όλα αυτά, μην ξεχνάς ότι τα έκανες και έδωσες τη ζωή στον Χριστό για να σκοπό να ενωθείς μαζί του, να κερδίσεις τη βασιλεία των ουρανών, να συμβασιλεύσεις μαζί του. Υπόσχεσαι ότι θα τα υπομένεις ή θα γανακτήσεις. Πάλι σαν απαντήσαμε. Ναι, του Θεού συνεργούντος την ίδια. Και μετά λέει, φυλάτης σε αυτόν εν παρθενία και σοφροσύνη και ευλαβία. Θα φυλάξεις και να αγωνιστείς τον εαυτό σου, να τον φυλάξεις μακριά από τα σαρκικά απαρτήματα, μακριά από σαρκικές επιθυμίες, να παραδώσεις τον εαυτό σου αγνώστο Θεό. Και ξαναλέει, ναι, του Θεού συνεργούντος μην είναι πάντα. Υπόσχομαι, θα αγωνιστώ, να μείνω αγνώστο. Τώρα ο καθένας μας ξέρει εάν από αυτά τα τηρεί τα οποία λέει. Εάν δεν εφαρμόσει. Όχι λέει, θα μετακριθείς λέει, όπως είναι όταν έρθει, δεν πρόσεξε. Γιατί αυτά που θα μου απαντήσεις, τα ακούει η μητέρα του Χριστού για αυτή τη στιγμή που είναι εδώ παρόν, τα ακούει ο ίδιος ο Χριστός, τα ακούνε κάθε πάραστη και όλοι οι άγγελοι. Και ακούνε τα εκφορευόμενά σου λόγια. Από το στόμα. Είναι όταν έρθει, ώστε όταν έρθει κρίνε ζώντας και νεκρούς, αποδώσωση, θα σου αποδώσει, ού καθομέληση τα γίνε και καθομολογήσε, αλλά καθά, αν φυλάξεις, α, ομολογήσεις. Εάν θα φυλάξεις τελικά, αυτά τα οποία μου υποσχέθηκες. Εκεί πλέει θα μας κρίνει. Άρα λοιπόν, είναι απαράβατα αυτά. Γιατί λέει ναι του Θεού συνεργούντος δίνει μου πάλι. Γιατί άμα λέγαμε ναι θα το κάνω, αυτομάτως βάζαμε ένα εγώ μπροστά μας. Ότι το κάνουμε μόνοι μας. Δεν γίνονται αυτά από μόνοι μας. Ούτε παρθενία φυλάσσεται, ούτε αυτιμοσύνη φυλάσσεται, ούτε υπακοή φυλάσσεται. Από μόνοι μας. Δεν μπορούμε να μετεπίκουμε. Είμαστε αδύνατοι. Εάν δεν γονατίζουμε, θα ζητάμε τη βοήθεια του Θεού. Τίποτα δεν είναι δικό μας. Δεν έχουμε τη δύναμη. Δεν έχουμε, αν θέλετε, τις δυνάμεις αυτές μέσα μας που μπορούμε να τα εφαρμόσουμε. Και γι' αυτό πολλές φορές παραμένουμε. Γι' αυτό πολλές φορές παραμένουμε. Τουλάχιστον να παραβαίνουμε να έχουμε συνέστηση της μετανοίας. Να μετανοούμε. Αφού ξέρω τι έχω πει. Ξέρω τι έχω κάνει. Από αμάν, είμαι από Θεό. Συγχώρεσέ με. Συγχώρεσέ με όπως συγχώρεσες την πόρνη μου, τον Άσο, τον. Συγχώρεσέ με. Και τρέχω και ζητάω εν ειλικρινή μετανοία στον Γέροντα και ζητάω συγγνώμη και εξομολογώ. Γιατί ενώπιον του Γέροντα δεν το σκέφτεται πόσο θα κάνει. Και πηγαίνω και ζητάω τη συγγνώμη. Γιατί λόγω του εγωισμού μου δεν έβαλα το Θεό μπροστά και γι' αυτό έπεσα και ανάθεση. Τα παρέβη. Νόμιζα ότι κάτι είναι. Και ξέρετε, ο Θεός τον εγωίστη ξέρει τι κάνει. Ο ταπεινώνει αφήνοντάς του να κάνει αμαρτήματα. Τον ψευτελίζεις την ουσία. Λοιπόν, δες ποιος είσαι. Δες τι υποσχέθηκες, δες ποιος είσαι τώρα. Τουλάχιστον εκεί να έχουμε μετάνοια, συντριβή καρδιάς, οπότε να δεχόμαστε μετά τη συγγνώμη και το έλεος του Θεού. Βλέπετε έκνον, βλέπε παιδί μου λέει, ή ασυνθήκας δίδος στο Δεσπότη Χριστό. Ποια συνθήκη είπες και πέραξες με Χριστό. Άγγελοι γάρ, πάρης ή αοράτος. Άγγελοι λέει παρευρέθηκαν αυτή τη στιγμή. Απογραφόμενοι την ομολογία μου σου τάφη.
τα οποία κατέγραψαν την ομολογία σου αυτή, ειν και μέλης απαιτήστε εν τη δευτέρα παρουσία του Κύριου μόνο σου Χριστού, η οποία θα σου ζητηθεί η ομολογία σου αυτή, αν την εφήβωσες κατά τη δευτέρα αυτού παρουσία. Υφηγούμε ούνση την τελειωτά την ζωή, σου εισηγούμε και σου μιλάω για την πιο τέλεια ζωή, να ξέρεις. Η μοναχική δεν υπάρχει τελειότερη πάνω στον πλανήτη. Δεν είναι ούτε του γάμου, ούτε εκείνη, ούτε τη νύχτα, ούτε τα ξενύχια, ούτε το ένα, ούτε το άλλο. Σου εισηγούμε την τελειωτέρα ζωή. Ενή κατά μίμηση του Κυρίου Πολιτεία διαδείκνυται, που είναι η κατά μίμηση του Θεού Πολιτεία, κατά μίμηση του Κυρίου μας, τη ζωή του. Διαμαρτυρόμενος απερχή ασπάσας θέσε και ον περθέων εκφυγήν. Διαμαρτυρόμενος απερχή, το διαμαρτυρόμενος έχει την έννοια του διαμαρτύρομαι, αλλά την έννοια ότι όπως λέμε το σορκίζομαι κάτι τέτοιο, ότι αυτά είναι τα οποία πρέπει ο άνθρωπος να ασπαστεί. Στο λέω με τα βεβαιότητας, με τα σιγουριά σε αυτό το οποίο σου λέω. Και αυτά είναι τα οποία πρέπει να αποφύγει. Η αποταγή την ουδέν άλλον εστί, κατά τον υπόντα, ημί σταυρού και θανάτου επαγγελία. Να ξέρεις ότι η αποταγή όλων αυτών που είπαμε προηγουμένως, δεν είναι τίποτα άλλο κατά τον Χριστό, παρά μόνο σταυρός και θάνατος επαγγελία. Στον Αγγέλο, θάνατο και σταυρό. Γι' αυτό, αλλά αυτή είναι η τελειωτέρα ζωή όπως σου λέει. Ποια είναι η πιο τέλεια ζωή? Να μιμηθείς τη ζωή του Χριστού. Να περάσεις όλη τη ζωή του Χριστού, να ανέβεις επάνω τα μαρτύρια, τα βασανιστήρια του Χριστού, να φτάσεις στο σταυρό, να μπει στον τάφο για να έρθει η Αναστασή σου. Αυτή είναι η μίμηση του Χριστού. Δεν είναι μόνο η μίμηση τα καλά τα έργα. Δεν είναι η μίμηση μόνο το να κάνεις ελεημοσύνες και το να σκορπάς αγάπη. Μίμηση Χριστού είναι να περάσεις από όλα αυτά τα μαρτύρια που πέρασε. Όλη αυτή τη ζωή που ήταν ο Χριστός με, τα μαρτύρια που έκανε ο Χριστός, και τελικά να κάτσεις στον θρόνο του κάτω. Και ο θρόνος δεν ήταν τέτοια καρέκλα που κάθομαι.